God. Good God, man. Good God. Άμα σου βιστάει, μην γυρνάς πλάτη. Άμα σου βαστάει, λέω, μην γυρνάς πλάτη προς εμένα. Μην υπακούς. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, το Pet Show είναι και αυτή την Τετάρτη μαζί σας. Και σήμερα, όπως θα καταλάβατε από το βίντεο που είδαμε, έχουμε την ομάδα σκύλων της ελληνικής αστυνομίας. Ο σκύλος, λένε, είναι ο καλύτερος φίλος του ανθρώπου και στην περίπτωση αυτή είναι και ο καλύτερος σύμμαχος για την καταπολέμηση της εγκληματικότητας. Έχουμε μαζί μας στο στούντιο τον ανθυπαστυνόμο Εμμανουήλ Χαλκιαδάκη, ο οποίος είναι και συνοδός χειριστής αστυνομικών σκύλων. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθες, Μανώλη. Εγώ ευχαριστώ για τη φιλοξενία σας. Έχουμε μαζί μας και το... την Ανούκ. Την Ανούκ, που είναι ένα πανέμορφο... ανίχνευση σε κριτικών υλών. Θα τα πούμε αναλυτικά, έτσι, όλα αυτά για το τι ειδικεύεται ο κάθε σκύλος. Πάμε να τα πάρουμε βήμα-βήμα. Πάμε. Να ξεκινήσουμε δηλαδή από το τι είναι αυτή η ομάδα αστυνομικών σκύλων που έχουμε. Και έχουμε και πάρα πολλά χρόνια από ό,τι είδα. Ναι. Και να ομολογώ δεν το ήξερα. Η ομάδα αστυνομικών σκύλων της ελληνικής αστυνομίας ξεκίνησε αρχές της δεκαετίας του 80. Στην αρχή με λίγα σκυλιά ναρκωτικών για ανίχνευση ναρκωτικών ουσιών. Και στα μέσα της δεκαετίας του 80 ήρθαν και τα πρώτα σκυλιά για την ανίχνευση κριτικών υλών. Περνώντας βέβαια τα χρόνια, και ειδικά από το 2000, λίγο πριν το 2000, στους Ολυμπιακούς Αγώνες, είχαμε μια μεγάλη αύξηση στον αριθμό των σκυλιών. Και χρόνο με το χρόνο, ανάλογα με τις ανάγκες μας, ο αριθμός αυτός μεταβάλλεται. Mm. Καλά, το 2004 θα έγινε και χαμός με όλα τα μέτρα ασφαλείας λόγω των αγώνων. Υπήρχαν πολλά μέτρα ασφαλείας, όχι μόνο το 2004. Τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα έχουμε πολλές διοργανώσεις, είτε αθλητικές, είτε καλλιτεχνικές, είτε επισκέψεις επίσημων προσώπων, αρχηγών κρατών, οι οποίες χρειάζονται έντονα μέτρα ασφαλείας. Κατά τη γνώμη σου, πού είναι πιο δύσκολο να δράσεις, ας πούμε, σε ποια, στα γήπεδα, στις αθλητικές εκδηλώσεις, διαδηλώσεις? Αναλόγως την ειδικότητα, να πούμε ότι, να γνωρίζεις, δεν το γνωρίζει πολύ ο κόσμος, ότι υπάρχουν τρεις ειδικότητες που απαρτίζουν αυτή την ομάδα, είναι τα σκυλιά ανίχνευση κριτικών υλών, τα σκυλιά ανίχνευση ναρκωτικών ουσιών και τα σκυλιά περιβολίας. Ο κάθε λοιπόν σκύλος που ανήκει σε κάθε την κατηγορία έχει και κάποια ιδιαίτερα καθήκοντα να κάνει. Ναι, μου μιλάει ο Νίκος από το αυτή, ξέρεις, και αποσυντονίζει. Είπαμε σκύλοι περιπολίας και σκύλοι ανίχνευσης, ανίχνευση ναρκωτικών και ανίχνευση κριτικών υλών. Ωραία. Υποθέτω ότι αν και είναι ανίχνευση και στις δύο περιπτώσεις, είναι κάπως διαφορετικό, έτσι, το ένα πράγμα. Είναι διαφορετικό, είναι διαφορετικές οι ορισμές. Ωραία. Πόσους χειριστές και πόσους σκύλους διαθέτει η ομάδα σήμερα? Η ομάδα έχει χειριστές συνοδούς από όλες τις ειδικότητες διανεμμένους σε όλη την Ελλάδα. Μαζί με την τελευταία σειρά που εκπαιδεύεται τώρα, είμαστε λίγο πάνω από τα 200 σκυλιά πανελλαδικά. Είναι μεγάλος ο αριθμός. Καλύπτει τις ανάγκες που έχουμε
αυτή τη δεδομένη στιγμή. Αργότερα, αναλόγως των αναγκών, σας είπα ότι αλλάζει και αυξομειώνεται και αριθμός. Γυναίκες έχετε χειριστές σκύλων? Έχουμε και γυναίκες. Όχι πολλές. Γιατί? Κάποιες δεν τα βγάζουν πέρα στην εκπαίδευση. Γι' αυτό το λόγο. Αλλά έχουμε και γυναίκες. Αυτό που λέγαμε πριν, ποιες είναι καλύτερες, ποιες είναι πιο αποτελεσματικές, οι γυναίκες ή οι άντρες χειριστές? Δεν έχει να κάνει με γυναίκα ή άντρα. Είναι πόσο το θέλεις, πόσο σ' αρέσει αυτό που κάνεις, πόσο θα δεθείς με το σκύλο. Οπότε δεν παίζει ρόλο το φύλλο. Προτιμάτε αρσενικά ή θηλυκά σκυλιά για το ρόλο αυτό? Αρσενικά σκυλιά, συνήθως τα σκυλιά περιπολίας. Γιατί είναι πιο μεγαλόσωμα, είναι πιο δυνατά σκυλιά και εξυπηρετεί το μέγεθός στο σκοπό που εκπαιδεύονται. Τώρα σε εμάς τα εκρηκτικά ή στα ναρκωτικά δεν έχει τόσο ιδιαίτερη σημασία. Το ρόλο του φύλου, του χειριστή με το σκύλο, πάλι όχι, όχι, δεν παίζει όχι κανένα ρόλο. Είδες, προσπαθώ σαν δημοσιογράφος να δημιουργήσω μια έντρικα, ρε παιδί μου. Όχι, δεν υπάρχει. Ποια είναι τα κριτήρια για να γίνει κάποιος χειριστής αστυνομικού σκύλου? Καταρχήν θα πρέπει να αγαπάει τα ζώα. Θα πρέπει να αγαπάει τα ζώα και να δέχεται και αν είναι παντρεμένος και η οικογένειά του τον αστυνομικό σκύλο. Γιατί θα πρέπει να ξέρουμε ότι ο αστυνομικός σκύλος ακολουθεί το συνοδό παντού. Και στην υπηρεσιακή του ζωή, αλλά και στην ιδιωτική ζωή, στην άδειά του είναι μαζί. Θα πρέπει ο συνοδός να έχει κατάλληλη σωματική διάπλαση, να είναι υγιής. Όταν λέμε κατάλληλη σωματική διάπλαση, δηλαδή εντάξει, είσαι κιντερέκι, είσαι ένα 85-90, πόσο είσαι? Ναι, αθλητικός. γιατί υπάρχουν... Σαν εμένα δηλαδή, εγώ μπορώ να... θα πρέπει να έχει παρατηρητικότητα, μεθοδικότητα στη δουλειά που κάνει, ζήλο, αποφασιστικότητα και όρεξη για δουλειά. Γιατί το επάγγελμά μας και η ειδικότητα που έχουμε διαλέξει απαιτεί πολλή δουλειά. Για να γίνει κάποιος χειριστής, φυσικά θα πρέπει να ανήκει στο σώμα ήδη, έτσι. Δεν θα πρέπει να είναι τουλάχιστον 3 χρόνια στο αστυνομικό σώμα και στη συνέχεια, εφόσον προκηρυχθεί διαγωνισμός και επιθυμεί να δηλώσει, στη συνέχεια περνάει κάποιες εξετάσεις και ιατρικές, αλλά και από επιτροπή, η οποία αποτελείται και από ψυχολόγο, και κάποιες γραπτές εξετάσεις και εφόσον θα περάσει με επιτυχία όλα αυτά, μπαίνει στο πρόγραμμα της εκπαίδευσης. Μπαίνει στο πρόγραμμα της εκπαίδευσης, δεν σημαίνει ότι θα τελειώσει την εκπαίδευση. Μπορεί ανά πάσα ώρα και στιγμή να κοπήσει την εκπαίδευση. Εσύ πώς αποφάσισες και ασχολήθηκες με το συγκεκριμένο? Εγώ είχα πάντα σκύλο. Αγαπάω τα σκυλιά. Μ' άρεσε. Και έτσι όταν προκηρύχθηκε ο διαγωνισμός, δήλωσα. Και είμαστε τώρα στην ομάδα 13 χρόνια. 13 χρόνια, 13 χρόνια. Αρκετά. Θα έχεις συλλέξει πολλές εμπειρίες πάνω σε αυτό. Πες όμως κάτι, είναι... γιατί εντάξει, το να αγαπάς τα σκυλιά είναι μια προϋπόθεση. Το να έχεις όμως και κάποια στοιχεία μεταδοτικότητας, ας πούμε. Και... Σίγουρα, σίγουρα. Είναι ένα άλλο κομμάτι. Έτσι. Αγαπάς τα σκυλιά. Αποφασίζεις να δηλώσεις υποψήφιος για να μπεις στην ομάδα των. Να γίνεις χειριστής δηλαδή στην ομάδα αστυνομικών σκύλων. Ποια είναι η εκπαίδευση, πώς εκπαιδεύεσαι πάνω σε αυτό? Η εκπαίδευση κρατάει για ένα καινούριο συνοδό και ένα σκύλο, κρατάει 3 μήνες. Η βασική εκπαίδευση. Υπάρχει μετά, όταν τελειώσεις επιτυχώς την εκπαίδευση αυτή, δεν σημαίνει ότι σταματάς τη δουλειά. Το σκυλί μαθαίνει συνεχώς, οπότε μέρα με τη μέρα η εκπαίδευση συνεχίζεται. Υπάρχουν συντηρητικές εκπαιδεύσεις, οι οποίες βοηθάνε να διατηρείται το επίπεδο και του συνόδου αλλά και του σκύλου σε ένα ικανοποιητικό επιχειρησιακό επίπεδο. Και υπάρχουν μετά και οι επανεκπαιδεύσεις όταν κρίνουμε ότι κάτι δεν πάει καλά στην ομάδα. Γιατί ο συνοδός με το σκύλο αποτελεί μια ομάδα. Μια ομάδα που πρέπει να είναι αρμονικά δεμένη και να λειτουργεί όπως πρέπει. Για να έχει το άριστο επιχειρησιακό αποτέλεσμα. Όταν κάτι δεν πάει καλά, υπάρχει δυνατότητα να περάσει επανεκπαίδευση. Η οποία δεν είναι πάνω από ένα μήνα. Συνήθως είναι 15-20 μέρες. Εσάς, τους χειριστές, ποιος σας εκπαιδεύει? Υπάρχουν εκπαιδευτές αστυνομικοί που εκπαιδεύουν είτε τους υποψήφιους είτε τους συνοδούς που αλλάζουν σκύλο.
Είναι εκπαιδευτές οι οποίοι έχουν μεγάλη εμπειρία και θα πρέπει να πούμε στο σημείο αυτό ότι η ομάδα σκύλων της ελληνικής αστυνομίας βρίσκεται σε ένα πάρα πολύ καλό επίπεδο. Ίσως είναι και από τις καλύτερες, αν όχι παγκόσμια, πανευρωπαϊκά. Και αυτό αποδεικνύεται από κάποιους διαγωνισμούς πανευρωπαϊκούς που έχει λάβει μέρος και η ελληνική αστυνομία με σκυλιά, είτε στη Σλοβακία είτε στη Σερβία, οι οποίοι έχουν κατακτήσει πρώτη, δεύτερη και τρίτη θέση. Είναι σημαντικό αυτό. Βεβαίως. Γιατί ξέρεις, η εικόνα που έχουμε συνήθως για το εξωτερικό είναι ότι είναι πιο οργανωμένοι, πιο προχωρημένοι σε κάποια πράγματα. Ίσως είναι και πιο έξυπνο, να το πω έτσι, στο επικοινωνιακό μέσο, να πλασάρουν δηλαδή όλο αυτό που κάνουν. Είναι καλύτερα σε εμάς όσον αφορά τα υλικοτεχνικά υποδομή και ίσως, ίσως και από τα σκυλιά, γιατί έχουν πολλούς εκτροφείς. Οπότε ίσως έχουν καλύτερα σκυλιά, σαν σκυλιά. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι υστερούμε. Ενημερώνεστε εσείς για τις εξελίξεις σε παγκόσμιο επίπεδο? Ή μένετε, ας πούμε, σε αυτό που κάνετε εδώ και okay. Ενημερωνόμαστε. Μπορεί να τύχει να πάμε κάποια, αν όχι όλοι, κάποια άτομα από εμάς να ανταλλάξουμε απόψεις με ξένες αστυνομίες που ασχολούνται και αυτοί με σκυλιά, να δούμε πώς δουλεύουν αυτοί, να τους πούμε πώς δουλεύουμε εμείς, να ανταλλάξουμε απόψεις πάνω στο επιχειρησιακό επίπεδο. Είναι και αυτό που λέγαμε πριν, αυτό που με την εκπαίδευση των χειριστών που λέμε κτλ. Είχα δει κάποια στιγμή ένα ντοκιμαντέρ, αυτά παίζουν στην αμερικανική τηλεόραση. Υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι εκπαιδεύουν τους υποψήφιους Αμερικανούς, αντίστοιχους Αμερικανούς χειριστές, υποψήφιους χειριστές. Και ήταν κάποιοι που δεν το είχαν, ρε παιδί μου, στη μεταδοτικότητα. Δηλαδή του λέγανε επιβράβευσε το σκύλο σου για αυτό που έκανε και όλο ήταν παγωκολόνα. Οπότε... Γι' αυτό σας είπα και νωρίτερα ότι δεν σημαίνει κάποιος ο οποίος έχει περάσει κάποιες τεστ και μπει στην εκπαίδευση ότι τελειώσει την εκπαίδευση. Ούτε μπορείς να είσαι μονότονος με το σκύλο. Παίζει μεγάλο ρόλο ο τόνος της φωνής, η χρειά της φωνής, η γλώσσα του σώματος, που λένε οι Αμερικάνοι, body language. Όλα αυτά μετράνε. Δεν μπορεί να μην είσαι ξύλινος. Είναι ζωντανός οργανισμός, θέλει και τη χαρά του, το παιχνίδι του και παίζει μεγάλο ρόλο το δέσιμο που θα κάνει με τον συνοδό. Για μένα παίζει πρωταρχικό ρόλο. Όπως το είπαμε κιόλας, ουσιαστικά ο σκύλος είναι και κατοικίδιό σου. Ο συνοδός περνάει με το σκύλο του ένα κομμάτι στη δουλειά, υπηρεσιακά. Όταν σχολάσει όμως είναι ο φίλος μας στο σπίτι. Περνάμε... Τον έχεις στο σπίτι σου μαζί, σπίτι μαζί, δηλαδή, σαν... μαζί με την οικογένεια, μαζί με τα παιδιά. Διακοπές που χαλαρώνουμε εμείς, χαλαρώνει κι αυτός. Μετά αυτό και από την αρχή. Ωραία. Θα σε ρωτήσω στη συνέχεια για το πώς είναι να ζεις με κατοικίδιο έναν αστυνομικό σκύλο. Ωραία. Αν ο Νίκος είναι έτοιμος, πάμε να δούμε ένα δεύτερο βιντεάκι, να πάρουμε μια μικρή ανάσα και συνεχίζουμε.
Αν μη τι άλλο, το βγάζουν με υδρότα το ψωμί τους. Υδρότα και άγχος. Οι σκύλικοι χειριστές. Και άγχος. Όλα αυτά τα χρόνια, καταρχάς, πόσα σκυλιά αστυνομικά έχουν περάσει από τα χέρια σου? Η συγκεκριμένη Ανούκ είναι το τρίτο. Mm. Είχα ξεκινήσει με ένα γερμανικό πυμενικό. Στη συνέχεια ένα θηλυκό πάλι μαλινουά. Θα έχουμε τις φωτογραφίες, Νίκο, να δείξω από αυτό. Το γερμανικό πυμενικό και το άλλο το μαλινουά. Και η τρίτη είναι η Ανούκ. Ποιο ήταν το καλύτερο? Πιστεύω ότι η Ανούκ είναι καλύτερη. Δεν το λες επειδή είναι μπροστά τώρα. Όχι. Την καλοπιάσεις. Όχι, όχι. Παρότι είναι μαλινουά, και ίσως πολλοί έχουν συνδυάσει το μαλινουά, είναι γρήγορο, είναι ατίθασο, σαν σκυλί. Έχει την ενέργεια που έχει τα μαλινουά, αλλά έχει και τη σοβαρότητα στη δουλειά πάνω που είχε το λευκό σκυλό. Mm. Όχι ότι και τα άλλα σκυλιά δεν είναι καλά. Και πολύ φιλική, έτσι, γιατί ο κόσμος πολλές φορές νομίζει ότι η σκύλη της αστυνομία. Το βλέπετε, εδώ. Ναι, ναι, θα μην γεμίσει τρίχες όμως. Έλα, Ανούκ. Άσε, δεν πειράζει. Έχω και τα δικά μου, με γεμίζουν κορίτσαρες. Τι λέγαμε τώρα με αποσυντόνιση? Ότι είναι κοινωνική. Ότι είναι, ναι, πολύ κοινωνική. Ναι, γιατί νομίζουν ότι τα σκυλιά της αστυνομίας είναι άγρια, δαγκώνουν, τρολά κτλ. Άγρια είναι τα σκυλιά περιπολίας όταν και εφόσον του δώσει εντολή ο συνοδός τους. Πρέπει να είναι κοινωνικά τα σκυλιά, διότι εμείς πηγαίνουμε σε χώρους που έχει πολύ κόσμο. Ναι, δεν μπορεί να δάγκωνε δεξιά και αριστερά. Όχι, πρέπει να είναι. Εδώ είναι πλάνα που βλέπω, φωτογραφίες από τον Εύρο. Ναι, ναι. Mm-hmm. Είναι από σκυλιά περιπολίας στον Εύρο, πάνω στα σύνορα. Mm-hmm. Και ποια ακριβώς είναι τα καθήκοντά τους? Σε εκείνα τα σκυλιά συγκεκριμένα. Αυτά ελέγχουν τα σύνορα προφανώς. Τα σύνορα. Ιχνηλατούν όταν δεν μπορούμε με άλλο τρόπο να βρούμε κάποιους παράνομους που έχουν περάσει στην Ελλάδα. Μας βοηθάνε γιατί μέσω της ιχνηλατίας μπορούν να εντοπίσουν άτομα τα οποία είναι κρυμμένα είτε σε θάμνους είτε σε βάτα, έχουν τύχει μέσα σε καλαμιές, στις οποίες το ανθρώπινο μάτι, ακόμα και η θερμική κάμερα, δεν μπορεί να τα εντοπίσει. Mm-hmm. Αλλά δεν μπορούν να ξεφύγουν από τη μύτη του σκύλου. Mm-hmm. Επαρκούν τα σκυλιά που έχουμε, ο αριθμός των σκυλιών για αυτή τη δουλειά? Θα μπορούσαν, αν ήταν περισσότεροι οι σκύλοι, να ήμασταν πιο αποτελεσματικοί στη φύλαξη των συνόρων? Εντάξει, έχουμε και τα θαλάσσια σύνορα φυσικά. Έχουμε και τα θαλάσσια. Που δεν γίνεται να τα φυλάξει με αυτόν τον τρόπο. Αλλά... Όσο περισσότεροι σκύλοι πάνω, τόσο καλύτερα είναι. Διότι έχουμε κι εμείς αρκετά σύνορα, ειδικά στη Βόρεια Ελλάδα. Δεν μπορεί και ένα σκυλί να δουλεύει 24 ώρες 24. Οπότε όσο περισσότερα σκυλιά υπάρχουν εκεί, τόσο καλύτερα για εμάς. Mm. Είναι και ένα θέμα που είναι στην επικαιρότητα. Πάντα ήταν. Πάντα αλλά είναι. Τώρα τον τελευταίο καιρό είναι πολύ στην επικαιρότητα με όλον αυτόν τον κόσμο που φεύγει από την πατρίδα του, ψάχνοντας ένα καλύτερο αύριο και δυστυχώς δημιουργούνται προβλήματα. Κάποια στιγμή νομίζω με τους Σκοπιανούς κιόλας, με τη Σκοπιανή αστυνομία ήταν αυτό. Σκοπιανή αστυνομία, κάποιοι που χρησιμοποιούσαν λέει τα σκυλιά για να. Εντάξει, τι να πεις τώρα. Αυτός είναι. Το ξέρεις νομίζω καλά το σκύλο αυτό. Αυτός πρέπει να είναι ο Σάταν. Μόνο που το βλέπεις πάντως. Γενικά τώρα ξέρεις, δεν θέλω να μπερδέψω τη σειρά των ερωτήσεων που έχω, να μην χάσω την μπάλα. Αλλά βλέπουμε πολλοί κόσμος φοβάται τα σκυλιά. Γενικά τα σκυλιά. Και εγώ με τα σκυλιά μου πολλές φορές βλέπω κόσμο που αλλάζει πεζοδρόμιο. Ναι. Πόσο στη δική σας δουλειά, που είναι και πάρα πολύ σημαντικό, πόσο σημαντικό είναι να δράς μαζί με έναν σκύλο? Στο ψυχολογικό κομμάτι, ας πούμε. Σίγουρα εμείς που είμαστε με το σκύλο αισθανόμαστε ότι έχουμε ένα όπλο δυνατό μαζί μας. Αλλά σίγουρα πολλοί κόσμος φοβάται τα σκυλιά και γι' αυτό το λόγο και τα σκυλιά περιπολίζουν και αποτρεπτικά. Δεν ανάγκη δηλαδή να επιχειρήσει το σκυλί, μόνο που θα το δει κάποιος. Ναι, βέβαια, εκεί ήθελα να καταλήξω. Δεν χρειάζεται να επέμβεις, επί ουσίας το σκέφτεται δύο φορές. Δύο και τρεις φορές. Ποιες φύλες σκύλων είναι κατάλληλες? Ποιες προτιμάτε? Προτιμάμε. Παγκοσμίως οι ράτσες που προτιμούνται για αστυνομική χρήση είναι τα γερμανικά πυμενικά, τα λυκόσκυλα, τα μαλινουά, ολλανδικά και τα λαμπραντόρ. Mm. Γιατί είναι σκυλιά που είναι πιστά, είναι κοινωνικά, πολύ υπάκουα, είναι σκυλιά με αυτοπεποίθηση, δυναμικά, και είναι ό,τι πρέπει για το αστυνομικό έργο. Mm.
Κατά τα λαμπραντόρ φαντάζομαι είναι για την ανίχνευση περισσότερο. Τα λαμπραντόρ συνήθως χρησιμοποιούνται για ανίχνευση εκρηκτικών και ναρκωτικών ουσιών. Πώς γίνεται η εκπαίδευσή τους πάνω σε αυτό το κομμάτι? Επειδή υπάρχει μια σύγχυση αυτό και πολλοί ρωτάνε, τους δίνεται ναρκωτικά. Δεν είναι έτσι. Όλα είναι θέμα. Μπαφιάζουν και μετά. Ναι, ναι, ναι. Είναι θέμα οσμών. Εκμεταλλευόμαστε το πιο ισχυρό όπλο που έχει ο σκύλος στη μύτη του. Η οποία είναι. Να φανταστείτε ότι η όσφωση του σκύλου είναι πάνω από 100.000 φορές δυνατότερη από ό,τι είναι του ανθρώπου. Mm-hmm. Και δεν είναι μόνο ότι έχει καλή μύτη, είναι ότι μπορεί και αναλύει τις μυρωδιές. Οπότε αυτό εκμεταλλευόμαστε και έχουμε τα πιο καλά αποτελέσματα που μπορούμε. Mm. Ποσοστιαία δηλαδή. Ποσοστιαία. Αν ας πούμε κρύψουμε στο δωμάτιο 100 ναρκωτικές ουσίες ή εκρητικές ουσίες. Παράδειγμα φέρνω, έτσι, δεν έχουμε ναρκωτικά εδώ πέρα. Η πιθανότητα να τα βρει όλα, πόσες είναι? Ένας καλά δουλεμένος σκύλος έχει ποσοστό επιτυχίας πάνω από 95%. 95%? Πάνω από 95%. Εντάξει, είναι τρομερό ποσοστό. Ναι. Έτσι. Και όσον αφορά τα σκυλιά των εκρητικών, εκτός από το μεγάλο ποσοστό, είναι ότι και ο χρόνος που τα βρίσκουν. Βέβαια. Γιατί όταν πας σε κάποιο πολιτικό. Ειδικά στα εκρητικά, δεν είναι. Βέβαια. Που είναι και ο δικός μου τομέας, όταν πας σε κάποιο χώρο τον οποίο έχεις απειλή, σκοπός είναι να μπεις, να ελέγξεις το χώρο όσο πιο γρήγορα γίνεται, με το καλύτερο αποτέλεσμα και να φύγεις. Mm. Πού σας καλούνε συνήθως να πάτε για αυτές τις ιστορίες? Δηλαδή στα γήπεδα που λένε πάτε? Εμείς πάμε και στα γήπεδα. Υπάρχει κάπου που πάτε ούτως ή άλλως ή πρέπει να σας καλέσει κάποιος? Υπάρχουν καθημερινά προληπτικές έρευνες σε στόχους και πρόσωπα αστυνομικού ενδιαφέροντος και όχι μόνο. Υπάρχει ο δεύτερος τομέας που είναι όταν μας καλούν να ψάξουμε κάποιο συνήθως όχημα, μηχανάκι το οποίο θεωρείται ύποπτο. Και υπάρχει και ο τρίτος τομέας, ο πιο σοβαρός, όταν πάμε να ελέγξουμε κάποιο χώρο, στον οποίο έχουμε τηλεφώνημα ότι υπάρχουν, βόμβα. Και δεν είναι από τα πράγματα που λες εντάξει μπλοφάρουνε, γιατί τα περισσότερα πάντα αποδεικνύονται πρέπει... ευτυχώς ότι είναι... Ναι, δεν πας όμως. Πας με την προϋπόθεση ότι είναι σοβαρό και πρέπει να κάνεις τη δουλειά σου όπως πρέπει, επαγγελματικά, και να δώσεις το καλύτερο αποτέλεσμα, γιατί κρίνεται όχι μόνο η δική σου ζωή, όχι η ζωή των συναδέλφων, αλλά και πολλών αθώων πολιτών. Mm-hmm. Και του σκύλου φυσικά. Και του σκύλου. Mm. Αυτό προφανώς. Όταν δράτε, αυτό που σκέφτεστε πρώτα απ' όλα, εκτός βέβαια από το να μην σκοτωθεί κάποιος πολίτης, κάποιος συνάνθρωπος, έτσι, το νόημα είναι να μην απειληθεί κατά το δυνατόν και η δική σας η ζωή. Υπάρχουν μέτρα που παίρνετε ή πάτε βούρ στο μπατσά να τον πω έτσι απλά? Υπάρχουν και μέτρα αυτοπροστασίας και χρόνοι που τηρούμε, αλλά πάνω απ' όλα θα πρέπει ο σκύλος και ο συνοδός να είναι δεμένη ομάδα. Και να κάνουν τη δουλειά όσο καλύτερα μπορούμε. Γι' αυτό λέω και επιμένω ότι το δέσιμο του σκύλου με το σύνοδό του, πολλή δουλειά, για να έχουμε το καλύτερο επιχειρησιακό αποτέλεσμα. Νίκο, πόση ώρα είμαστε στον αέρα? Ωραία. Τώρα που μου έδωσε την μπάσα ο Μανώλης, ο κύριος Ανθιπαστυνόμος, να τηρώ και τους τύπους, δεν μου δείχνει εκείνο το βίντεο με το δέσιμο το χιουμοριστικό? Να δείξουμε πώς δεν είναι κάποιος σκύλος δεμένος με το αφεντικό του, το αστυνομικό βέβαια.
ένας σκύλος, τα πλάνα φυσικά είναι από το εξωτερικό, είναι κάτι σαν candid camera, ας πούμε, έτσι, δεν είναι κανονικός αστυνομικός. Ο άνθρωπος ούτε είναι κανονικός αστυνομικός ο σκύλος, αλλά είναι αυτό που λένε το αντίθετο από αυτό που έλεγες εσύ ακριβώς, πριν. Έτσι. Δηλαδή εκεί είδαμε ότι για λόγους φυσικά αστερισμού, ο σκύλος δεν συνεργαζόταν καθόλου, κάτι που δεν πρέπει να συμβαίνει. Σε ποιον ανήκει ο σκύλος? Ο σκύλος ανήκει στην ελληνική αστυνομία. Και από πού τους προμηθεύεστε, να το πούμε και αυτό? Η προμήθεια των σκύλων γίνεται από εκτροφής μετά από διαγωνισμό, βέβαια, είτε του εσωτερικού, είτε μπορεί και από το εξωτερικό. Αλλά πολλές φορές γίνεται και από δωρές κάποιων ιδιωτών ή και από δωρές των ιδιωτών συνοδών. Να πούμε εδώ, βέβαια, ότι δεν σημαίνει ότι εάν ένας ιδιώτης δωρήσει κάποιο σκύλο, θα τον κρατήσουμε. Μπορεί εμφανισιακά να είναι καλός, αλλά να μην κάνει για να εκπαιδευτεί ως αστυνομικός σκύλος. Και αν δεν κάνει? Αν δεν κάνει, πριν όταν το δωρήσει ο ιδιώτης ή αν γίνει αγορά από εκτροφέα, υπάρχει ρήτρα μέσα ότι ειδικά από τις εκτροφείς ότι θα αντικατασταθεί. Αν δεν κάνει. Αν δεν κάνει του ιδιώτη, θα πρέπει να το πάρει πίσω. Δοκιμάζεται βέβαια πριν τον πάρουμε από τους εκπαιδευτές μας και ακολουθεί μετά την πορεία του. Ποιος φροντίζει για το φαγητό του, για την κτηριατρική περίθαλψη? Για όλα αυτά είναι υπεύθυνος ο συνοδός του κάθε αστυνομικού σκύλου. Τόσο για τη διατροφή. Στην περίπτωση της Ανούκ, δηλαδή εσύ. Εγώ, ναι. Τόσο για τη διατροφή, τόσο και για την υγειονομική του περίθαλψη και για τη διαμονή του. Πρέπει να πούμε εδώ ότι τουλάχιστον μια φορά το μήνα τα αστυνομικά σκυλιά επισκέπτονται κτηνίατρο, ο οποίος μπορεί να είναι είτε ιδιώτης, είτε στρατιωτικός γιατρός, είτε κάποιος επιβλημένος γιατρός, για τις μηνιαίες εξετάσεις. Δύο φορές το χρόνο γίνονται αιματολογικές εξετάσεις, έτσι ώστε να έχουμε υγιή σκυλιά και έτοιμο πόλεμα. Ποιος πληρώνει για όλα αυτά? Χορηγεί η υπηρεσία ένα επίδομα μηνιαία, το οποίο καλύπτει τη διατροφή του, τα ιατρικά του έξοδα και ό,τι άλλο χρειαστεί. Πόσο χρόνο βγαίνει ο σκύλος στη σύνταξη? Εδώ δεν μπορούμε να είμαστε απόλυτοι. Είναι ένας ζωντανός οργανισμός. Συνήθως ο υπηρεσιακός του βίος σταματάει 8 με 10 χρονών. Και αποσύρεται. Και μετά? Όταν αποσυρθεί, με συγκεκριμένες διαδικασίες παραδίδεται στην Εταιρεία Προστασίας Ζώων. Αλλά οι πιο πολλοί συνοδοί μετά τα κρατάνε για να περάσουν το υπόλοιπο της ζωής τους μέχρι να φύγουν από κοντά μας, μαζί μας. Αλλά είναι και λογικό, έτσι. Δηλαδή, έτσι υποθέτω, κάθε άνθρωπος μπορεί να σκέφτεται διαφορετικά. Αλλά και εσύ, ας πούμε, τώρα ζεις με το σκύλο αυτό τόσο καιρό. Εμείς ζούμε 24/24. Κοιμάσαι μαζί του, ξυπνάς μαζί του, δουλεύεις μαζί του. Ζούμε 24/24 μαζί. Και δεν είναι μόνο ότι ζούμε μαζί, είναι ότι είμαστε στη δουλειά μαζί, είμαστε στις βόλτες μαζί, στο παιχνίδι. Οπότε είναι σαν παιδί μας. Και τα αγαπάμε σαν παιδί μας. Πώς είναι ένας αστυνομικός σκύλος σαν κατοικίδιο? Είναι, επειδή είναι κοινωνικά σκυλιά, είναι πάρα πολύ καλά και στο σπίτι. Εγώ που έχω οικογένεια, τα παιδιά μου μεγαλώσανε μέσα στα σκυλιά, δεν είχα ποτέ πρόβλημα. Προστατεύουν το σπίτι. Ναι, και αυτό ήταν η επόμενη ερώτηση που ήθελα να σου κάνω. Όταν είναι στον χώρο τους, είναι προστατευτικά. Αλλά δεν έχουμε κανένα απολύτως θέμα με την οικογένεια. Αυτό είναι που το έχουμε πει και άλλες φορές εδώ και με εκτροφής των φίλων, ότι σωστός σκύλος, ας πούμε, δεν είναι ένας άγριος ανεξέλεκτος σκύλος, είναι ένας ισορροπημένος σκύλος. Έτσι. Σε όλα τα επίπεδα. Είτε κατοικίδιο είναι, πόσο μάλλον αν είναι και ένας αστυνομικός σκύλος. Αυτό είναι λοιπόν. Πριν να αναφερθούμε λίγο περισσότερο, θέλω να αναφερθούμε λίγο περισσότερο στη σχέση. Έτσι. Είναι αυτό που είπες. Και επιχειρησιακά, πόσο πιο δυνατός και ασφαλής νιώθεις. Νομίζω το ανέφερες πριν. Πάνε, όταν έχεις ένα όπλο. Έτσι, ένα σύμμαχο. Ότι έχεις και ένα καλό σκύλο στον τομέα του, είτε ναρκωτικά είναι, είτε. Πας και με λιγότερο άγχος στη δουλειά. Και όπως ξέρεις, το άγχος παίζει μεγάλο ρόλο
και την υγεία του συνοδού. Ναι, βέβαια. Οπότε όταν ξέρεις ότι έχεις ένα δουλεμένο σκύλο, ένα καλό, αξιόπιστο σκυλί, φεύγει και το άγχος από σένα. Και εσύ έχεις και την τύχη λοιπόν, γιατί πολλοί υποθέτω, ακόμα και κάποιοι που δεν έχουν καμία εξοικείωση με το σκύλο, όταν βλέπουν ότι οι συνεγερμοί, οι διπλοαμπαρωμένες πόρτες δεν πιάνουν τόπο με τις διαρρήξεις και όλα αυτά που γίνονται και με την αύξηση της εγκληματικότητας που νομίζω ότι εσύ ως αστυνομικός θα το ξέρεις καλύτερα ότι ισχύει τα τελευταία χρόνια. Εσύ έχεις λοιπόν την τύχη να έχεις ένα αστυνομικό σκύλο μέσα στο σπίτι σου. Μέσα στο σπίτι. Τώρα έχω έναν. Ναι. Να. Πριν λίγο καιρό ήταν η ενεργεία και η συνταξιούχος. Είχες δύο. Όντως παίζει, είναι μεγάλο αποτρεπτικό όπλο. Καλή συναγερμή, καλή μπάρες, αλλά όταν κάποιος ξέρει ή ακούσει μέσα ότι υπάρχει σκυλή, δύσκολα θα επιχειρήσει να βρει. Και αν ξέρω ότι είναι και αστυνομικό ο σκύλο το πίσω, θα το σκεφτεί. Ακόμα δύσκολα. Δύο φορές. Νομίζω ότι τώρα. Ναι, δεν θέλω να επαναλαμβάνω ερωτήσεις, αλλά μπορεί να το ρώτησα πολύ πιο πριν. Ότι ο κόσμος φοβάται και μπορεί να σε βλέπει στον δρόμο και να αλλάζει πεζοδρόμιο. Γενικά όμως, επειδή γίνονται και όσα γίνονται, έχει τύχει να σου πούνε πω θέλω και εγώ ένα τέτοιο σκύλο, πού μπορώ να τον βρω κτλ. Έχει τύχει. Πιο λίγες μεταφορές, πιο πολλοί φοβούνται. Αλλά έχει τύχει να ζητήσουν είτε κάποιο σκυλί ο οποίο σταματάει από την ενεργό υπηρεσία, αν μπορούν να το πάρουν, είτε να μας ζητήσουν από πού προμηθευόμαστε για να προμηθευτούν και οι ίδιοι από τους συγκεκριμένους εκτροφείς. Mm. Αλλά γενικά ο πολύς ο κόσμος είναι διστακτικός. Έχει περάσει εντύπωση ότι είναι άγρια σκυλιά. Mm. Καλό βέβαια θα είναι όταν πριν τα πλησιάσουν να ρωτάνε τον συνοδό. Αυτό ισχύει για όλα τα σκυλιά. Πάντα πρέπει να ρωτάμε. Να ρωτάς πρώτα τον συνοδό. Mm. Για να μην πω ότι το να πλησιάσει έναν αστυνομικό σκύλο, ειδικά όταν σου δώσει το οκ ο συνοδός, είναι πολύ πιο ασφαλές. Σίγουρα. Από το να πλησιάσει ένα σκύλο ιδιώτη. Γιατί ο αστυνομικός ξέρει τι κάνει. Ξέρει τι κάνει. Εμείς οι περισσότεροι ιδιώτες δεν έχουμε ιδέα. Ναι, έχει περάσει η εκπαίδευση. Οπότε αν σου πει ο συνοδός ότι όντως μπορεί να το πλησιάσει, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Να σταθούμε λίγο στο πόσο σημαντική είναι η σχέση που αναπτύσσεις με το σκύλο σου και πόσο βοηθάει αυτό στο να είσαι αποτελεσματική και ιδίως στη δουλειά σας. Όπως είπα και νωρίτερα, η αμοιβή, να το πω πάλι αλλιώς, η αμοιβή του σκύλου σε αυτό που κάνει είναι είτε το παιχνίδι του, στα μαλλινουά ειδικά και στα λυκόσκυλα, είτε η λιχουδία ή η τροφή στα λαμπραντόρ. Εγώ βέβαια πιστεύω ότι τουλάχιστον στα δικά μου τα σκυλιά, σε αυτά που έχω περάσει από τα χέρια μου μέχρι στιγμής, ότι πιο πολύ το κάνει για το αφεντικό του. Δηλαδή πιστεύω ότι πρώτα θα κάνει για να ευχαριστήσει το αφεντικό του και μετά για το παιχνίδι του, το μπαλάκι του, το λουκάνικό του και μετά για τη λουκουδιά του. Mm. Οπότε είναι πάρα πολύ σοβαρό να υπάρχει δέσιμο με το σκύλο. Να υπάρξει αυτή η αμοιβαία εμπιστοσύνη και από το σύνοδο προς το σκύλο και από το σκύλο. Χωρίς βέβαια αυτό να μπερδεύει τα πράγματα, ο συνοδός είναι το αφεντικό, είναι ο αρχικός αγγέλης και ο σκύλος είναι από κάτω. Mm. Αυτός είναι ο τρίτος σκύλος, είπες. Είναι το τρίτος, ναι. Όλα αυτά τα χρόνια που έχεις δουλέψει με τα σκυλιά, τα αστυνομικά, έχεις δουλέψει στον δρόμο, έχεις επιχειρήσει, υπήρξε κάποια στιγμή που κινδύνεψες. Το συζητάγαμε και πριν που ήθελα να σε ρωτήσω αν έχεις χάσει ποτέ ή αν έχετε χάσει ποτέ ως σώμα. Ναι. Κάποιο σκύλο στο καθήκον και μου είπε ότι δεν έχει συμβεί έτσι. Ναι. Δεν έχουμε χάσει σκύλο, αλλά ότι έχουμε κινδυνεύσει, έχουμε κινδυνεύσει. Έχει τύχει περιστατικό την ώρα που φτάσαμε στο σημείο και παρκάραμε το αυτοκίνητο να σκάσει η βόμβα. Ή έχει τύχει σε σημείο να πάμε μετά από έκρηξη, ο οποίο ο χώρο ήταν γεμάτο γυαλιά και υπήρχε μεγάλη πιθανότητα να τραυματιστεί ο σκύλο. Mm. Φοβάσαι για το σκύλο σου. Γιατί πολλοί, γιατί το λέω, πολλοί μπορεί να λένε, έλα μωρέ, εντάξει και οι αστυνομικοί τη δουλειά του θέλουν να κάνουν, δεν του ενδιαφέρει ο σκύλο που έχουν, τον βλέπουν σαν εργαλείο ή όπλο και μόνο και τον στέλνουν, ξέρω εγώ, στα τυφλά να εκτελέσει το έργο. Όχι, δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι. Όπως είπαμε και νωρίτερα, αποτελεί μέρος της ζωής μας και δεν είναι ένα αντικείμενο. Είναι ένα έμψυχο εργαλείο της δουλειάς μας, το οποίο, όπως είπαμε, περνάμε πολλές ώρες, οπότε αναγκαστικά δεν είναι μαζί του. Ναι, και όπως μου είπες και εσύ, και το βλέπω κιόλας, είναι σαν παιδί σου, ας πούμε, την έχεις. Είναι μέλος οικογένειάς μας. Mm, mm.
Ωραία. Ξέρεις τι, διάβασα κάποια στιγμή για τα καθήκοντα που έχουν και έλεγε. Να το διαβάσω ακριβώς όπως το έχω. Μπορεί να κόψουμε λίγο. Όχι, μπορείς να κλείσουμε το τηλέφωνο. Να σε πάρω μετά, Πασχαλή. Είναι απασχολημένος ο... Θες να ρίξεις ένα βίντεο να... Live εκπομπή είμαστε, ναι, συμβαίνουν και αυτά. Live, ναι. Είσαι. Ωραία, πάμε. Turn now to a hero police dog. 7-year-old Bruno, shot in the line of duty, severely wounded, but this morning he's recovering after emergency surgery and reuniting with his fellow officer and, of course, his best friend. What's up, dude? The bond is unexplainable. It's you know, seeing him the way he is it kills me. It's a reunion that Anaheim police officer RJ Young was afraid might never come. That's just him telling me when we're leaving. Let's get out of here. Just last week, 7-year-old Bruno, a sable German Shepherd and 6-year veteran of the Anaheim Police Department, was shot in the face while chasing down a suspect for RJ during a gunfight. Point blank. It was a horrific thing to have to watch. My entire world came crumbling down in a matter of a second. The German Shepherd barely whimpered and returned to his partner's side, even though he was bleeding profusely. He never made a sound. Saving his life was a team effort, for sure. A police escort shut down roads to clear the way to the animal hospital ER. Every day is better than the last, which is what we're hoping for. Come here. I know, we can't leave. Bruno had emergency surgery to remove the bullet from his lung, and he is now recovering from a shattered jaw. I know a lot of people may not understand. They may say it's just a dog, but this dog went with him everywhere. The dog spends more time with him than I spend with him. RJ says Bruno is his partner, in it for the long haul, for the rest of his life. I know my dog, I know my partner, and he's not gonna let this get the best of him. Mm-hmm. Truly man's best friend, and after he's out of the hospital, Officer Young plans to adopt Bruno and take over all of his medical expenses. Να πούμε το βίντεο που είδαμε ήταν από το εξωτερικό, νομίζω από την Αμερική. Mm-hmm. Ήταν ένας σκύλος ο οποίος τραυματίστηκε την ώρα που εκτελούσε τα καθήκοντά του και δείχνει το δέσιμο που είχε. Ευτυχώς έγινε καλά, έτσι, του παρασχέθηκε η ιατρική περίθαλψη. Έγινε καλά και βρήκε τον σύνοδό του και έλεγε πόσο χαρούμενος ήταν που δεν έχασε το σκύλο του την ώρα του καθήκοντος. Έτσι είπαμε ότι ευτυχώς σε εσάς δεν έχει συμβεί κάτι ανάλογο. Κάποια στιγμή όμως χάνετε τον σκύλο σας. Πόσο πιο δύσκολο είναι για εσάς εκείνη η στιγμή? Είναι επειδή έχω χάσει το προηγούμενο σκύλο μου από αρρώστια, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο γιατί, όπως είπαμε, το δέσιμο που υπάρχει μεταξύ του συνοδού και του τετράποδου φίλου του είναι πολύ μεγάλο. Είναι σαν να χάνεις ένα δικό σου άνθρωπο. Mm-hmm. Είπαμε πριν για το πόσο δυνατό όπλο είναι ο σκύλος για να ασκήσει τα καθήκοντά σας και μου έλεγες κάποια στιγμή ότι με 2-3 σκύλους μπορείς να ελέγξεις ένα πλήθος πόσων ατόμων? Πάνω από 100 άτομα. Mm-hmm. Και μου έλεγες κιόλας, μπορεί να μας δείξεις τα πλάνα, Νίκο, αυτά. Ήταν από μια διαδήλωση προφανώς που έγινε σε ένα συνέδριο των G20 στο Λονδίνο, αν δεν κάνω λάθος. Που η κατάσταση ξέφυγε κάποια στιγμή από τον έλεγχο και είδαμε και την αντίστοιχη ομάδα της Βρετανικής προφανώς αστυνομίας πώς λειτουργεί μαζί με τα σκυλιά και αν θέλεις πλησίασε. Βέβαια, εδώ δεν ξέρω αν το πλάνο ανοίγει μετά για να δούμε και το χαμό. Στα γήπεδα που πάτε και κάνετε έρευνα, προφανώς στα ντέρμπι πάτε, έτσι? Πάμε σε σημαντικούς αγώνες, πηγαίνουμε. Αυτά τα καπνογόνα που όλοι λέμε ότι δεν υπάρχουν πουθενά στα γήπεδα και μετά εμφανίζονται. Καταρχάς δεν ξέρω αν είστε εσείς αρμόδιοι για να ψάξετε για τα καπνογόνα, έτσι. Ενώ δεν υπάρχουν, μετά εμφανίζονται μέσα στα γήπεδα. Εμείς όταν παραδίδουμε το χώρο, όχι μόνο γήπεδο, αλλά και οποιοδήποτε χώρο στο οποίο θα γίνει κάποια εκδήλωση, θα παραστεί κάποιο σημαντικό πρόσωπο, ο χώρος που παραδίδεται από εμάς είναι καθαρός, που λέμε στη δική μας γλώσσα. Τώρα στα γήπεδα πώς μπαίνουν μπροστά μετά όλες αυτές τα καπνογόνα, τα δυναμητά και όλα αυτά, θα πρέπει να αναζητηθούν αλλού. Mm. Από εμάς οι χώροι παραδίδονται καθαροί. Mm. Τώρα που βλέπουμε αυτά τα πλάνα, να διευκρινίσουμε ότι εδώ στην Ελλάδα δεν υπάρχει νομοθετικό πλαίσιο και απαγορεύεται από τα δικά μας τουλάχιστον τα σκυλιά να χρησιμοποιηθούν για διάλυση
Συγκεντρώσου. Ναι, εδώ βλέπουμε ότι πάνε και τα γκόμενα, νομίζω. Εδώ είναι Αγγλία, έχουν άλλο. Ναι, ναι, ναι. Άλλους κανόνες. Σας βοηθάει το νομοθετικό πλαίσιο ή θα μπορούσε να γίνει μια αλλαγή προσαρμογή για να μπορέσετε να εκτελείτε καλύτερα το έργο σας? Πάντα μπορούν να γίνουν αλλαγές προς το καλύτερο, ώστε να προσδιοθούν κάποια πράγματα. Γίνονται ή είμαστε λίγο δυσκύλοι σε αυτό? Είναι δύσκολο. Ως ελληνικό κράτος. Είναι δύσκολο να υπάρξει κάποια αλλαγή. Αλλά τροποποιήσεις πάντα μπορεί να γίνονται. Οι κακοποιοί εντός αγωγικών βρίσκουν τρόπους να παρακάψουν τα ατού που σας δίνει ο αστυνομικός σκύλος. Δηλαδή στην περίπτωση των ναρκωτικών ουσιών ή των εκρηκτικών. Βρίσκουν τρόπο να καλύψουν τη μυρωδιά, ας πούμε, και να μην την ανακαλύψει ο σκύλος. Πάντα προσπαθούν να βρεθούν ένα βήμα μπροστά, αλλά ένα καλό σκυλί είναι δύσκολο να το ξεγελάσεις. Ένα καλό δουλεμένο σκυλί είναι δύσκολο να το ξεγελάσεις. Αυτό βέβαια δεν αποκλείται στις προσπάθειες. Πάντα προσπαθούν να βρουν τρόπους, ειδικά στα ναρκωτικά, να τα περάσουν χωρίς να σου αντιληφθεί ο αστυνομικός σκύλος. Αλλά είναι δύσκολο. Ένα καλό δουλεμένο σκυλί είναι δύσκολο να το ξεγελάσεις. Και έχουμε και να πούμε σε αυτό το σημείο και αρκετές επιτυχίες. Σε όσον αφορά τον τομέα των ναρκωτικών ουσιών, οι σκύλοι σε όλη την επικράτεια έχουν βγάλει πολλές και καλές δουλειές. Υποθέτω ότι τα ποσοστά ανέβρεσης ναρκωτικών θα έχουν αυξηθεί δραματικά από τότε που το σώμα σας, η ελληνική αστυνομία, χρησιμοποιεί σκύλους. Ναι, γιατί ο σκύλος έχει την ικανότητα να βρει, να ανοιχνεύσει ουσίες τις οποίες δεν το βλέπει το ανθρώπινο μάτι ή δεν μπορούν να ανακαλυφθούν με άλλο τρόπο. Δηλαδή έχει τύχει να βρεθούν ναρκωτικά πίσω από χτισμένα σε τοίχο από τον αστυνομικό σκύλο. Ή έχει τύχει σκύλος εκρητικό να βρει βόμβα σε λεωφορείο μέσα, το οποίο ήταν, να μην πούμε λεπτομέρειες, το οποίο δεν υπήρχε μάλλον τρόπο να βρεθεί. Οπότε είναι πάρα πολύ κρίσιμο το έργο των αστυνομικών σκύλων. Λοιπόν, Μανώλη, να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που είσαι μαζί μας απόψε. Νομίζω ότι είπαμε αρκετά πράγματα ως προς το έργο που κάνετε εσείς στην ομάδα αστυνομικών σκύλων. Ούτως ή άλλως, η Ανούκ βλέπω ότι έχει αρχίσει και βαριέται και θέλει να, να φύγει, να πάει σπίτι. Πόσες ώρες, κλείνοντας να πούμε, πόσες ώρες εργάζεστε? Είσαστε 200 επιφυλακοί? Τα σκυλιά εργάζονται κατά περιόδους. Συνήθως εργάζω 20 λεπτά και 20 λεπτά κάνουν διάλειμμα. Αυτό στη θεωρία, στην πράξη είναι εφικτό να γίνει? Οι χρόνοι παίζουν. Μπορεί να δουλέψει και μισή ώρα, μπορεί να δουλέψει και να μην κάτσει μισή ώρα, μπορεί να δουλέψει 10 λεπτά και να κάτσει λίγο παραπάνω. Αλλά συνήθως εκεί γύρω στα 20 λεπτά. Μου λέει ο Νίκος, μπορεί κάποιος κύριος να καταλάβει πότε, πότε εκπαιδεύεται και πότε βρίσκεται σε πραγματικό γεγονός? Όταν πάει για δουλειά, για σοβαρή δουλειά, ο τρόπος που θα κατέβει από τα αμάξι, ο τρόπος που θα τις μιλήσουμε εμείς, έχει κάποιες συγκεκριμένες χειρονομίες, ξέρει ότι πλέον δεν παίζουμε, εδώ πάμε για δουλειά. Λοιπόν, σας ευχόμαστε να έχετε καλή δύναμη, όρεξη, να είστε καλά, να προσέχετε εμάς και πάνω απ' όλα να προσέχετε τους εαυτούς σας, έτσι, για να μπορέσετε να φέρετε εις πέρα στο έργο σας. Εμείς ευχαριστούμε, μας φιλοξενήσατε. Να είστε καλά. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, αυτό ήταν το Pet Show και αυτή την Τετάρτη. Είδατε την ομάδα σκύλων της ελληνικής αστυνομίας και το πολύ σημαντικό έργο που πράττει. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας για μετά το Πάσχα πια. Να έχετε ένα καλό Πάσχα και να περάσετε πολύ όμορφα.